Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην Νοτιοδυτική Πελοπόννησο στα πλαίσια του έργου Nutricheck. Βρισκόμαστε στο CNC Πατάτας. Έχουμε μαζί μας τον παραγωγό του συγκεκριμένου αγροτεμαχίου, ο οποίος θα μας ενημερώσει για το πώς ξεκίνησε η καλλιέργεια, δηλαδή η εγκατάστασή της, το τσεκάρισμα που γίνεται σε αυτό το στάδιο τώρα, αλλά και γενικά τη δειγματοληψία που έχει γίνει, ώστε να δούμε σε τι στάδιο και αν είναι επιθυμητό το στάδιο που βρίσκονται οι κόνδυλοι της πατάτας. Στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο, πριν την εγκατάσταση της καλλιέργειας, έγιναν κάποιες εδαφικές αναλύσεις, γιατί είχαμε προβλήματα με το άζωτο. Είχαμε αρκετή έλλειψη αζότου στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο. Σε συνεννόηση ο παραγωγός με το γεωπόνο, αλλά και με τα δείγματα της εδαφικής ανάλυσης, ακολουθήθηκε μια γραμμή λίπανσης, ώστε να μπορέσουμε να εξομαλύνουμε το συγκεκριμένο πρόβλημα της έλλειψης αζότου. Πέρα σας και από μένα. Βρισκόμαστε στο συγκεκριμένο αγροτεμάχιο της καλλιέργειάς μου πατάτας. Στο συγκεκριμένο στάδιο που βρίσκεται η πατάτα, λόγω των αυξημένων υγρασιών των τελευταίων ημερών, κάνουμε έναν έλεγχο για μυκτολογικές κυρίως ασθένειες. Βρισκόμαστε λίγες μέρες πριν τη συγκομιδή. Καταφέραμε μέσω του εργαλείου της εδαφικής ανάλυσης, αλλά και του συμβούλου του έργου Nutricheck, να αντιμετωπίσουμε το πρόβλημα του αζότου, καθώς επίσης μας βοήθησε και πώς θα λειτουργήσουμε και πώς θα πορευτούμε για τις επόμενες καλλιεργητικές περιόδους. Όπως μας ανέφερε και ο παραγωγός, είδαμε ότι το εργαλείο της εδαφικής ανάλυσης μας βοήθησε στην επίλυση του προβλήματος της έλλειψης αζότου. Τι σημαίνει αυτό? Ο παραγωγός τα προηγούμενα χρόνια, μην κάνοντας εδαφικές αναλύσεις, έριχνε λιπάσματα τα οποία δεν πήγαιναν για το συγκεκριμένο χωράφι, όπως έδειξε και η εδαφική ανάλυση από την έλλειψη αζότου. Αυτό πολλές φορές χρησιμοποιείται όχι μόνο όταν έχουμε έλλειψη αζότου, αλλά και περίσσια αζότου. Δηλαδή, για να μην γίνεται η λεγόμενη σπατάλη των λιπασμάτων και να έχουμε τις μολύνσεις του υδρόβιου ορίζοντα και γενικά του περιβάλλοντος.